Το Suzuki Jimny το soft top και ποιος δεν το ξέρει. Όπως και ποιος δεν ξέρει την εταιρεία Macabo του Κώστα Μαρκογιαννάκη. Ήταν η πρώτη εταιρεία που τα soft top, τα Jeep, τα έκανε πραγματικό κάμπριο. Ας πάμε σε αυτό το Jimny. Όταν είναι με την κανονική του τέντα για να το ξεσκεπάσεις, ξεκινάς στην αρχή του καλοκαιριού και το κάνεις κάμπριο όταν θα φύγει το καλοκαίρι. Μαζί μας είναι, όπως είναι και στο τιμόνι της εταιρείας, ο Γιώργος Μαρκογιαννάκης τώρα πια, για να μας πει λίγα λόγια για το καινούργιο μοντέλο. Γιώργο, καλημέρα. Συγχαρητήρια και καλή επιτυχία στο τιμόνι της εταιρείας. Θέλω να μας πεις για το καινούργιο Jimny, τι έχετε φτιάξει. Σχεδιάσαμε μια νέα τέντα, με την οποία βασικά προσπαθήσαμε να φτιάξουμε ένα συνδυασμό αποφυγής θορύβων, όπως είχαμε με τις παλιότερες τέντες Jimny, και του παλιότερου μοντέλου και του καινούργιου, καθώς και την αποφυγή νερών όταν έμπαζε από τα πλάγια, με ειδική θερμοσυγκόλληση που δημιουργήσαμε για να αποφύγουμε όλες αυτές τις δυσκολίες που είχαν τα παλιότερα Jimny. Τα κουμπάκια φύγανε? Τα κουμπάκια έχουν φύγει και με δύο απλές κινήσεις μπρος και πίσω έχουμε κάμπριο. Δηλαδή θα γεμίσουν τα νησιά με κάμπριο Jimny. Από αυτή τη στιγμή που μιλάμε θα γίνει προωθητική ενέργεια σε όλα τα νησιά, Κυκλάδες, Ιόνιο, Δεκάνησα, παντού, Κρήτη, για να προωθήσουμε τη νέα μας τέντα, καθώς και νέες πατέντες που έρχονται στο μέλλον. Φέτος το καλοκαίρι πρέπει να βοηθήσουμε τους τουρίστες που αψήφισαν την κρίση και θα έρθουν στα ελληνικά νησιά. Πώς? Το Jimny που νοικιάζουν όταν έχει αυτή την τέντα θα είναι παιχνίδι το άνοιγμα και δεν θα το αφήνουν τα βράδια ανοιχτό να το χρησιμοποιούν οι άλλοι για τασάκι ή καλάθι σκουπιδιών. Στο 210 66 58 158 θα λυθεί κάθε απορία σας. Κάπου εδώ η εκπομπή μας έφτασε στο τέλος της. Μην ξεχνάτε, τα γρήγορα αυτοκίνητα δεν σκοτώνουν παρά μόνον οι αργοί οδηγοί. Κράνος και ζώνη σώζουν ζωές και για τους φίλους οδηγούς στο ταξί το flash προειδοποιεί, δεν υποχρεώνει. Ραντεβού την άλλη Κυριακή. Ως τότε, γεια σας.